καλοκαιρινό βίντεο του Σταύρου Gamer Shorts. Επιτέλους για το Σταύρο ξεκινάει μια καλοκαιρινή μέρα, όμορφη με γεμάτο ήλιο. Μέχρι που ξαφνικά Hello, Σταύρος. ο Σταύρος συνεχίζει να ακούει κανονικά τη μουσική του, μέχρι που πετάγεται και βλέπει κανονικά την κόρνα μπροστά του. Κόρνα! Καλά! Πώς και από τα μέρη μας. Καλό, ήρθα για μάθημα. Μα τι μάθημα! Εδώ δεν έχουμε τίποτα! Αυτό σημαίνει ότι ήρθε η ώρα για χορό! Τάσο, πες μας κάτι! Σταύρο, μιας και δεν έχεις τίποτα για ναι, μάθημα, ναι. μπορείτε να ακούσετε και παραδοσιακά τραγούδια και το busy busy bee που άκουγες. Πάμε λίγο, παιδιά! Έχουμε ρέντα! Με πεις μόνο μου πως δέχεται ο Σταύρος. Να του φωνάξω προσπαθώ μα θέλει πολύ θάρρος. Η μάνα του φωνάζει κόρμα τι θες να φας. Και ο Γιώργος τραγουδάει πάντα για εμάς. Μα εγώ όμως τι ζητάω. Σε αυτό το σημείο πολύ θα ρωτάτε, γιατί σταμάτησε. Ο λόγος είναι ένας. Λόγω το τι είναι. Πάμε να δούμε τα bloopers. Α, χορεύουμε τώρα. Όχι, δεν χορεύουμε, τώρα λέμε για αν έχουμε μάθημα. Α, οκ. Πάμε. Πάμε στη συνέχεια. Ωραία, περνάει. Για μας. Τι. Για μας. Οκ, καλά ήταν με το νερό. Αλλά τώρα παιδιά, πείτε και κανένα καλό καλοκαίρι, έτσι θα κλείσουμε το βίντεο. Όχι, οπότε πάμε. Αυτό το βιντεάκι, να ξέρετε, σας το ευχόμαστε καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Την κόρμα θα την ξαναδούμε κάποια στιγμή, γιατί τώρα δυστυχώς δεν μπορέσουμε να τη βλέπουμε. Τι ωραία.